εύχομαι ο καινούριος χρόνος να μας επιτρέψει Τουρκοκύπριους και Ελληνοκύπριους να ζήσουμε και πάλι ειρηνικά σε μια επανενωμένη πατρίδα. Χρόνια πολλά. Yeni yılın tüm Kıbrıslılara kalıcı barış, huzur ve refah getirmesini dilerim. Nice mutlu yıllara. Yeni yılın biz Kıbrıslı Rumlar ve Kıbrıslı Türklere yeniden birleşmiş vatanımızda tekrardan barış içinde yaşamanın basına izin vermesini dilerim. Multu yıllar. Εύχομαι ο νέος χρόνος να φέρει μόνιμη ειρήνη, ηρεμία και ευημερία σε όλους τους Κυπραίους. Καλά Χριστούγεννα και χρόνια πολλά.